καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ όλοι. Εύχομαι τα καλύτερα. Πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία και για αυτούς που την οργανώνουν, για αυτούς που την υλοποιούν και για αυτούς που συμμετέχουν. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε όλοι. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Ξεκίνησα και εγώ συμμετέχοντας με εκπαιδευτή τον Ηλία. Το αγάπησα, δέθηκα, έγινε κομμάτι της ζωής μου, έγινε κομμάτι του είναι μου και είμαι ακόμα και σήμερα εδώ και σε άλλο ρόλο και θα συνεχίσω να είμαι εδώ. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από το να εντάσσεσαι μέσα σε μια τέτοια οικογένεια, πόσο μάλλον όταν ξέρεις ότι αυτή η οικογένεια έρχεται και σε αγκαλιάζει. Χαίρομαι πάρα πολύ που μετά από 8 χρόνια καινού καταφέρουμε ξανά να μαζευτούμε, να κάνουμε πρόγραμμα και να βρούμε χρηματοδότηση, που ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία μας όσο μεγάλωνε το χρονικό διάστημα. Χαίρομαι πολύ που βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι που δεν τα άφησαν, μπόρεσαν και οργάνωσαν έτσι αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και πραγματικά σας ευχαριστώ όλους. Θέλω να απευθυνθώ στους ανάπηρες, είναι πολύ σημαντικό, είστε πολύ τυχερές γιατί εδώ ανάμεσα σας υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά αυτό που κάνουν. Είναι πολύ μεγάλο εφόδιο για τη ζωή σας, κρατήστε τις εμπειρίες, κρατήστε ό,τι μάθατε εδώ, δεν θα λειτουργήσουν όλα το πρώτο δευτερόλεπτο. Θα τα ανακαλέσετε όταν θα χρειαστούν, με την ελπίδα ότι θα πάτε λίγο παρακάτω από αυτό. Και εύχομαι όταν τελειώσει αυτό το πρόγραμμα όλοι μας να έχουμε δει στην πράξη ότι αυτό μπορεί να μας φαίνεται ακατόρθωτο, με επιμονή και με βοήθεια μπορεί να είναι δυνατό. Εγώ θέλω απλά να ευχηθώ να φύγουμε όλοι από εδώ γεμάτοι σε εμπειρίες όμορφες και χρήσιμες. Ένα το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Άλλη Όψη. Λήψη πρώτη. Η Άλλη Όψη είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο, το οποίο εξειδικεύεται στην διοργάνωση και διεξαγωγή εκπαιδευτικών προγραμμάτων που απευθύνονται σε ανθρώπους που έχουν κινητική αναπηρία λόγω βλάβης στο νοτιαίο μυελό, δηλαδή σε ανθρώπους που έχουν παραπληγία ή τετραπληγία. Όπως καταλαβαίνετε, μπορεί να είναι μια πάρα πολύ μικρή οργάνωση από πολύ λίγους ανθρώπους με αργούς ρυθμούς ανάπτυξης. Παρ' όλα αυτά, οι δράσεις που έχει δημιουργήσει ήταν αρκετά καινοτόμες για την εποχή τους. Δεν κάνουμε εκτόσεις ούτε από την ασφάλεια μέχρι το τι πιστεύουμε για την αναπηρία και πώς πρέπει να είναι η αντιμετώπιση. Τώρα λίγο ακούγεται σαν παραμύθι το πώς ξεκινήσαμε. Ήταν μια ομάδα ανθρώπων που ασχολιόταν με θέματα αναπηρίας, είτε κάποιοι ερχόταν από το πιο ιατρικό κλάδο, αν θέλετε, φυσικοθεραπευτές που ασχολιόταν με κομμάτια της αποκατάστασης, κάποιοι άλλοι άνθρωποι που είχαν αναπηρία, που είχαν κάνει αποκατάσταση στο εξωτερικό. Ήρθε η ιδέα από έναν άνθρωπο που είχε κάνει την πρακτική του τότε στη Σουηδία και είχε γνωρίσει την αντίστοιχη σουηδική οργάνωση, γιατί η ιδέα δεν είναι δική μας, έτσι. Στην Ελλάδα, όπως είπαμε, ότι αν χτυπήσεις, αν κάποιο άτομο, όπως και εγώ, μπαίνει στην αποκατάσταση, αλλά δεν υπάρχει αποκατάσταση, ενώ οι Σουηδοί από την πρώτη ή δεύτερη εβδομάδα μπαίνουν στην αποκατάσταση. Πάνε και πάνε στο νοσοκομείο που είναι άτομα με την ίδια βλάβη και μιλάνε στο άτομο αυτό για την ψυχολογία του, Στη Στοκχόλμη, στο κέντρο που δουλεύουμε τέλος πάντων, όσοι είμαστε επαγγελματίες υγείας είναι και οι εκπαιδευτές και έχουν ακριβώς τον ίδιο ρόλο με εμάς μέσα στην ομάδα αποκατάστασης. Ακριβώς το ίδιο μετράει η δύναμή τους, ακριβώς το ίδιο η γνώμη τους. Έχουν συγκεκριμένα καθήκοντα. Ο καθένας έχει καθήκοντα ανάλογα με το επάγγελμά του. Έτσι, δεν κάνω εγώ το καθήκοντα του γιατρού, ο γιατρός δεν κάνει τα δικά μου, δεν κάνω εγώ της Ερίκας και η Ερίκα δεν κάνει τα δικά μου. Είναι ομότιμα μέλη της αποκατάστασης, παρόλο που δεν, μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν υπάρχει συγκεκριμένο πιστοποιημένος τρόπος εκπαίδευσης. Γιατί βασίζεται ακριβώς σε αυτό, ότι μεταφέρουν την εμπειρία τους. Δεν μεταφέρουν ιατρικά κομμάτια, δεν μεταφέρουν εγωθεραπευτικά, νοσηλευτικά. Very big invention to be in this country and to see how the Greeks are in a wheelchair and hope I can learn something also. Γιατί 11 χρόνια έχασα τη ζωή μου, εννοείται. Απλά βρήκα έναν άνθρωπο μετά από 11 χρόνια
αυτός ήταν ο λόγος που πήγα στη Σουηδία. Γιατί έμαθα γι' αυτόν. Που δεν ήξερα ότι μπορούσαν να κάνουν άτομα με αναπηρία, δηλαδή στο δικό μου το επίπεδο, αυτά τα πράγματα που έκανε αυτός. Μετά ήρθε η άλλη όψη. Ήρθε ένας άλλος κόσμος, πολύ ενδιαφέρον, μα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν ακούω κανέναν, κάνω μόνο πράγματα που με ευχαριστούν και δεν βλέπω κανένα εμπόδιο, όσο δύσκολο και να είναι. Στην άλλη όψη, όλοι οι εκπαιδευτές είναι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν οι ίδιοι πρώτα σε μία σειρά προγραμμάτων και όλοι μας ήρθαμε σε μία κατάσταση αρκετά εξαρτημένη από το οικογενειακό μας περιβάλλον, αρκετά φοβισμένοι. Δεν έκανα απολύτως τίποτα, όχι γιατί δεν ήθελα, απλά γιατί δεν ήξερα. Είχα συνέχεια άτομα κοντά μου, το να πάω στο κρεβάτι, το να γδυθώ, το να ντυθώ, να μπω στο αυτοκίνητο με 2 άτομα, να βγω από το αυτοκίνητο με 2 άτομα, δεν είχα προσωπική ζωή, δεν μπορούσα να πάω πουθενά μόνος μου. Αυτό που σκέφτηκα ήταν ότι έχω χάσει 11 χρόνια από τη ζωή μου. Δεν θα μπορούσα να ήμουν πιο δυνατός, να μην είχα χάσει μυϊκή δύναμη, να μην είχα χάσει αυτά τα χρόνια από τη ζωή μου. Ήρθαμε για να μάθουμε κάποια πράγματα, να διευκολύνουμε λίγο την καθημερινότητά μας και ο στόχος της αυτονομίας φάνταζε σχεδόν μη πραγματοποιήσιμος. Ήθελα να τους δώσω αυτό που πήρα εγώ. Αντίστοιχα και εγώ, όπως τότε το 2010 πήρα αυτή τη γνώση, είμαι εδώ να τη μεταδώσω πάλι. Και θα συνεχίσω να το κάνω. Αυτό με ενδιαφέρει. Το να δω, να έρθει εδώ, το να μιλήσουμε, να συζητήσουμε και να δω το αποτέλεσμα όταν θα φύγει. Για μένα αυτό είναι ικανοποίηση. Και εννοείται ότι όσο μπορώ να είμαι καλά και όσο μπορώ να είμαι εκπαιδευτής και όσο μπορώ να κάνω και να βοηθάω με τον τρόπο αυτό, εννοείται θα το κάνω. Δεν υπάρχει μία στο εκατομμύριο να σταματήσω. Είναι κάτι το οποίο εμένα μου άλλαξε τη ζωή. Είμαι δημιούργημα του προγράμματος, είμαι δημιούργημα της άλλης όψης και το θεωρώ ανήθικο από το δικό μου, στο δικό μου το μυαλό να μην το μεταδώσω και σε άλλους. Η οργάνωση βασίζεται στις αρχές της ανεξάρτητης διαβίωσης και της ομότιμης υποστήριξης. Και υπάρχουν αποδείξεις ότι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν στα εκπαιδευτικά προγράμματα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, max 10 ημερών, παίρνουν τα απαραίτητα εφόδια που μπορούν να τα κρατήσουν στο υπόλοιπο της ζωής τους. Έμαθα σούζες που δεν ήξερα καν. Όποιος μπορούσε να πιάσει λίγο το αμαξίδιο, εγώ ούρλιαζα γιατί φοβόμουν. Τις ράμπες, να μετακινούμε από το κρεβάτι στο αμαξίδιο και αντίθετα, μεταφορές στο πάτωμα στο αμαξίδιο, σε αμάξι, οπότε αυτό με έδωσε ζωή, με έκανε εισαγωγικά ανεξάρτητη και εννοείται ότι είχα ανεξαρτησία και πολύ αυτοπεποίθηση. Πάρα πολύ. Είναι χαρά όταν βλέπεις κάποιον, του το προσφέρεις και το παίρνει και βλέπεις ότι το εκμεταλλεύεται και προσπαθεί να το κάνει στον εαυτό του πραγματικότητα. Για μένα προσωπικά αυτό δεν πληρώνει με τίποτα. Το λέμε και το πιστεύουμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να συμμετέχει σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα έχει κάνει τουλάχιστον το 50% της δουλειάς. Είναι 24 ώρες το 24ωρο, δηλαδή οι συμμετέχοντες μένουν εδώ στο ξενοδοχείο που διεξάγεται το πρόγραμμά μας. Οπότε για τη διεξαγωγή του χρειαζόμαστε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν οι ίδιοι κάποια αναπηρία, αλλά έχουν κάποιο ενδιαφέρον για την αναπηρία, είτε προσωπικό είτε επαγγελματικό. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί πρέπει να εκπαιδευτούν από εμάς, γιατί δεν έρχονται εκπαιδευμένοι, στο πώς μπορούν να υποστηρίξουν σωστά έναν άνθρωπο με κινητική αναπηρία που χρησιμοποιεί χειροκίνητο αναπηρικό αμαξίδιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βοηθήσετε κάποιον να νιώθει αυτοπεποίθηση με αυτό που βοηθάτε, να νιώθει και αυτός μια ασφάλεια. Όταν ακουμπάμε το κάθισμα κάποιου ή το σώμα κάποιου, του μιλάμε και του λέμε τι κάνουμε, του λέμε που είναι τα χέρια μας, δεν βλέπει, επίσης αν ακουμπάει το κάθισμα δεν νιώθει. Οποιαδήποτε κίνηση δική σας πάνω στο κάθισμα έχει τεράστια επίδραση στην ισορροπία του εκείνη την ώρα. Αν όλος είναι σούζο και εγώ έτσι τους κρατάω, έχω κρατήσει τόσο σε πέρα που κάνω αυτό, έχει φύγει. Αλλά όταν θα τον ακουμπήσω από κάτω, αν τον ακουμπήσω με φόρα και άλλο δεν έχει ισορροπία, κρατήσω 1, 2, 3, μπορεί να φύγει μπροστά, μπορεί να φύγει στο πλάι.
Οπότε είμαστε γύρω από το μάθημα. Εγώ αυτό που θέλω, επειδή είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι εδώ, είναι να μάθω. Να βοηθήσω και να μάθω. Και τώρα. Βάλε το χέρι σου μπροστά τώρα. Εκεί. Κατεβαίνουμε. Εκεί. Πάμε πίσω. Μη φοβάσαι, πίσω. Και τώρα βάζεις το χέρι σου. Ας το σιγά. Εκεί. Είμαι συνοδός και φροντιστής ατόμων με αναπηρία. Στο προηγούμενο κάμπ ήρθα με την ιδέα στο μυαλό μου ότι θα βάλω ένα πολύ μικρό λιθαράκι για να αλλάξουν οι ζωές κάποιων ανθρώπων και τελικά άλλαξε η δική μου. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που ξανά ήρθα. Η πιο μεγάλη πρόκληση. Το να σταματάς όταν πρέπει να σταματήσεις, να κάνεις πίσω και να κάπως κατευνάσεις και τους δικούς σου φόβους. Δηλαδή όταν είσαι από πίσω και κάποιος προσπαθεί να μάθει το σκαλοπάτι, τη σούζα και είναι πολύ λεπτά τα όρια του τώρα θα πέσει, να τον πιάσω ή άμα τον πιάσω θα τον δυσκολέψω, θα χαλάσω την προσπάθειά του. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Σας υπόσχομαι και καλά θα περάσετε, θα κουραστείτε πάρα πολύ, αλλά θα γουστάρετε πολύ. Γεια σας, είμαι η Κούλα. Είναι η 4η φορά που έρχομαι σε πρόγραμμα της Άλλης Όψης. Από την πρώτη στιγμή όλα τα παιδιά με αγκάλιασαν με αγάπη, πάνω απ' όλα ψυχολογικά με στήριξαν. Μου έμαθαν πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν μου τα έχει δείξει κανένας. Είμαι η Μαρία. Όταν ήρθα με τα παιδιά στο πρόγραμμα που με επιλέξανε, από εκεί και πέρα άλλαξε η ζωή μου. Σπούδασα τα παιδιά μου εδώ πάνω στο αμαξίδιο, πάντρεψα τα παιδιά μου εδώ, μεγάλωσα τα 3 τα εγγόνια μου εδώ πάνω και είμαι καλά τώρα. Είμαι Ευαγγελία, είμαι πολύ φρέσκια στο κουρμπέτι και έχω να μάθω πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που λέμε πάντα στην Άλλη Όψη είναι ότι η αυτονομία είναι η γνώση. Το να ξέρω τι χρειάζομαι και επίσης το να έχω τη δυνατότητα της επιλογής. Το να μείνω στο σπίτι μπορεί να είναι επιλογή μου, αλλά μπορεί και να μην είναι. Πρέπει λοιπόν να μπορώ να έχω αυτή την επιλογή όπως και οποιοδήποτε άλλος. Έχω μάθει να κάνω πράγματα μόνη μου. Εκεί που δεν μπορώ, πάντα ζητάω βοήθεια και πάντα την έχω τη βοήθεια. Τη δύναμη τη παίρνω από όλους εσάς που όπου να χρειαστώ κάτι, σας έχω εκεί για μένα. Ζω πλέον με την βλάβη της κάκωσης του νοτιομυελού, αλλά αυτό δεν με καθορίζει, απλά προέκυψε. Είμαι η Ραφαέλα, είμαι πολύ χαρούμενη που έχω την ευκαιρία να το κάνω αυτό τώρα και το βρίσκω μια πολύ όμορφη ευκαιρία να γνωριστώ με άτομα οι οποίοι έχουν αυτή την τιμή να ρολάρουν και να βλέπουν τον κόσμο αλλιώς. Αυτά. Γιατί είναι απαραίτητο και χρήσιμη η συμβουλευτική ομοτήμων και θα το ζήσετε εδώ? Η ομότιμη υποστήριξη βασίζεται πάνω στην βιωματική εμπειρία και στην αυτονομία με βάση το λειτουργικό επίπεδο. Το θέμα είναι να κάθεσαι να ακούσει αυτό που σου λένε και να το καταλάβεις αυτό που σου δείχνουν. Εγώ από τη μία κουβέντα που είπε εχθές η Κατερίνα, το στήθος στα γόνατα, το έκανα μετά. Στην αποκατάσταση συνήθως, όταν τελειώνει η θεραπεία και θα πας υποχρεωτικά σε ένα κέντρο αποκατάστασης για να κάνεις όλα αυτά που ήξερες και τώρα σαν καινούριο βρεφάκι θα τα ξαναμάθεις, να ντύνεσαι, να ξεντύνεσαι, να πηγαίνεις τουαλέτα, να κάνεις μπάνιο, να ρολάρεις. Όλα αυτά στα μαθαίνουν συνήθως άτομα φυσιοθεραπευτές που και εδώ έχουμε. Όσο και καλός φυσιοθεραπευτής να είσαι, top να είσαι, δεν μπορείς να διδάξεις ένα άτομο τετραπληγία, το πώς θα κάνει μεταφορά. Δεν μπορεί να του δείξεις, γιατί αυτός θα χρησιμοποιήσει τους μυς του, τα πόδια του, τα χέρια του. Κανείς δεν ξέρει να σου πει τι να κάνεις στα πόδια σου όταν αυτά πέφτουν συνέχεια κάτω. Ή πώς ακριβώς νιώθω και το βιώνω
όταν βλέπω ένα σκαλί μπροστά μου και πρέπει να το πηδήξω. Να το περάσω, τέλος πάντων. Όταν είναι ομότιμο το μέλος που στο μαθαίνει και στο παρουσιάζει, μπορείς να καταλάβεις ακριβώς τη συνθήκη. Δηλαδή, μπορεί να σου πει, ξέρεις, ακριβώς εκείνο το λεπτό, εκείνη τη στιγμή, σπρώξε, δώσε σπρωξιά ή σπρώξε με τους ώμους κάτω, δες πλάι. Ουσιαστικά εκείνος σου δείχνει τον τρόπο, το δικό του τρόπο, και αυτό που ουσιαστικά συμβαίνει μέσα στα εκπαιδευτικά προγράμματα είναι ότι προσπαθούμε να ανοίξουμε τα μυαλά και τα δικά μας και των συμμετεχόντων. Είχα βάλει συγκεκριμένους στόχους πριν έρθω. Δεν είχα τελειοποιήσει τεχνικές. Τεχνικές χειρισμού του αμαξιδίου, τεχνικές μεταφοράς. Πάμε, γρήγορα. Πράγματα τα οποία είναι ουσιαστικά μέρος της νέας μου ζωής. Θέλει λοιπόν συνεχόμενη επανάληψη, συνεχόμενη εξάσκηση και να βρεις τον τρόπο που σου ταιριάζει. Είμαι ο πρώτος Έλληνας εκπαιδευτής, τετραπληγία. Μπορεί να μην είμαι σε καλή ψυχολογική κατάσταση, μπορεί να έχω μπορεί, όπως ένας φυσιολογικός άνθρωπος, αλλά όταν είναι και έχω άτομα μπροστά μου, πάω να εκπαιδεύσω, ξεχνάω τον πόνο, όσο μπορώ, ξεχνάω τα πάντα, όσο μπορώ και αρχίζει η εκπαίδευση. Πρωινή γυμναστική. Βγάζω το πλένο μου, φέρνω το σώμα μπροστά, φέρνω το κάθισμά μου διαγώνια εδώ. Αυτό θέλουμε, να καταλάβετε τι πρέπει να κάνετε εσείς από μόνοι σας. Εμείς σας δείχνουμε τον τρόπο. Εσύ δεν μπορεί να κάνεις τη μεταφορά που κάνω εγώ στο κρεβάτι. Εγώ πώς είμαι ανεξάρτητος. Μετά, αφού σου δείξω εγώ το δικό μου τον τρόπο, θα σε βοηθήσω να μάθεις το δικό σου τον τρόπο. Καταλαβες. Αλλά όχι μόνο εγώ να σε βοηθάω. Πρέπει να σκεφτείς και εσύ τι θέλεις να κάνεις. Όπως τώρα. Γυρνάς, κάνεις τη μεταφορά και κάνεις αυτό. Κατευθείαν. Ναι. Το timing. Βρέστε μέσα από μέσα σου 1, 2, 3. Όταν θα είσαι έτοιμη, γυρνάς. Μπράβο. Έστω ότι η μέρα, ας πούμε, Δευτέρα και μαθαίνεις ποια είναι η μεταφορά. Τη Δευτέρα το μεσημέρι για να πάω να ξαπλώσεις πρέπει να μεταφερθείς. Τη Δευτέρα το βράδυ επίσης. Την Τρίτη επίσης και ούτω καθεξής. Όταν έχεις κατακτήσει τη μεταφορά στο κρεβάτι, μετά πάμε στο αυτοκίνητο. Στο πιο άμεσο μετά το κρεβάτι. Την πρώτη φορά που μπήκα στο αυτοκίνητο, ήμασταν εδώ, έκανα μισή ώρα να μπω και 45 λεπτά να βγω. Είχα γύρω στα 8-9 άτομα. Τον εκπαιδευτή μου και όλους τους άλλους. Χάρηκαν με τη χαρά μου. Στεναχωρήθηκαν με την αποτυχία μου. Το λύσαμε μαζί όμως, το βρήκαμε μαζί. Όταν υπάρχει λοιπόν μεταφορά μετά οπουδήποτε μπορείς να φανταστείς, ξέρεις να κάνεις μεταφορές. Θα βρεις τον τρόπο. Θα προσαρμόσεις τον τρόπο, γιατί ποτέ δεν θα είναι ο ίδιος. Πάμε μπανάκι. Εκπαίδευση παραλία. Από εδώ ξεκίνησα, το 16.
στο να πηγαίνω και μόνη μου στη θάλασσα. Όλα τα χρόνια έχω πάει. Για φέτος όμως είναι η πρώτη φορά, το πρώτο μπάνιο και είναι και ο χώρος καινούριο για μένα. Είμαι με ανθρώπους που τους ξέρω και με ξέρουν και θα περάσουμε καλά. Αυτό είναι το κεντράκι από το Σιτράκ, είναι αυτονομία. Πάω μόνη μου στην παραλία, το έχω δικό μου, το πατάω και μπαίνω μέσα. Αυτονομία. Για πολλά κορίτσια ήταν η πρώτη φορά που κάνανε κάτι από τότε που χρησιμοποιούν το αμαξίδιο. Εγώ έχω 16 χρόνια να πάω. Πόσο είναι και η πλάβη μου. Και έβλεπες την απόλαυση στο πρόσωπο, τη χαρά, τον ενθουσιασμό και ότι ήσουν και εσύ εκεί δίπλα και το βίωνες, το έβλεπες, συμμετείχες σε αυτό. Επίσης, ο ομότιμος μπορεί να λειτουργήσει και λίγο διαφορετικά στον τρόπο σκέψης του. Είναι πρότυπο για σένα και μαθαίνεις και περισσότερα για να μπορείς να δώσεις και αλλού. Να σκύψει μπροστά εντελώς, διπλωμένη, φρενάρει, κρατάει και φρενάρει. Και βλέπετε στο τέλος αν χρειαστεί το πάει και λίγο μπροστά. Ποιο λέει τώρα. Τραβήξτε βίντεο, παιδιά! Ελένη! Το θέλω για την μαμά μου, Ελένη! Είμαστε έτσι, κρατάει και ο Αλέξης, γιατί ώστε να μην φύγει όλο το βάρος πάνω μου που βάζει το δεξί. Εντάξει, και αρχίζουμε και φεύγουμε. Και φρενάρω εγώ ταυτόχρονα. Φρενάρεις. Ναι. Που είσαι, Οκ. Εγώ βοήθησα πάρα πολύ. Ωραία. Εγώ φρενάρω όσο κατεβαίνω, έτσι. Το φρένο είναι μόνιμο. Μη σηκώνεις το χέρι, φρενάρεις. Το φρένο είναι μόνιμο, οκ. Αυτό. Πάρα πολύ καλή. Πάμε. Εγώ να σε αφήσω σιγά. Ναι, άσε με, αισθάνομαι και σιγουριά. Ναι, αφήνω, δεν κάνω κάτι. Αυτό και κατέβα. Τέλειο. Εάν καταφέρεις λοιπόν να καταλάβεις και να κατανοήσεις την τεχνική, μετά είναι τα εύκολα. Το μοναδικό δύσκολο είναι το να γυρίσεις σπίτι σου και να μην σε πάρει ρουτίνα. Ζούμε σε χώρες που δεν είναι τόσο κοινωνικά φιλικές σε άτομα με κινητική βλάβη και δι για άτομα που βρίσκονται σε αμαξίδιο. Καταλήγουμε ξανά και ξανά στο ίδιο συμπέρασμα ότι η βλάβη και η αναπηρία δεν είναι το ίδιο πράγμα. Μας καθιστούν ανάπηρους τα εμπόδια που αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Το να παρουσιάσει ένα αμφιθέατρο κάποια πράγματα σε μια ομάδα φοιτητών είναι τελείως διαφορετικό από το να έρθουν εδώ οι συνάδελφοι και να δουν η διασώμαση, την προσπάθεια που γίνεται πραγματικά στον τρόπο εκπαίδευσης. Πολλές φορές, όπως είπα, δημιουργούμε μια εικόνα αποκλεισμού. Νομίζουμε ότι δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι με βλάβη στον νοτίο Όμηρο, γιατί τους έχουμε αποκλείσει στα σπίτια τους. Το ίδιο συμβαίνει και στους χώρους υγείας. Δεν έχουμε την πολυτέλεια, δυστυχώς, όπως συμβαίνει σε άλλες χώρες, να μας προμηθεύει το κράτος ακριβώς το αμαξίδι που χρειαζόμαστε, να έχουμε ένα follow-up κάθε εξάμηνο, όπως ξέρω ότι συμβαίνει στο σύστημα υγείας της Σουηδίας. Όπως όταν περπατούσα, δεν μπορούσα να ικανοποιήσω όλες μου τις ανάγκες με ένα ζευγάρι παπούτσια. Έτσι δεν γίνεται να ικανοποιήσω όλες μου τις ανάγκες και όλη τη διάρκεια της ζωής μου στο αμαξίδιο με ένα μόνο αμαξίδιο. Γιατί αλλάζουν οι ανάγκες, αλλάζει το σώμα, οπότε αλλάζει και το εργαλείο που χρειαζόμαστε. Σε αυτό το σημείο λοιπόν να σας πω ότι λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αλλά και
ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών ότι εμείς τα ανάπηρα άτομα έχουμε κόστος διαβίωση 3 φορές μεγαλύτερο από τους μη αναπήρους. Κατά μέσο όρο. Τυπικά ένα ελαφρώς τύπου αμαξίδιο, ελαφρώς τύπου σημαίνει όχι το βαρύ, αυτό το νοσοκομιακό που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτόνομα, ξεκινάει από τις 3.500 ευρώ, αλλά μιλάμε ότι αυτό το κόστος είναι χωρίς το μαξιλάρι μας, χωρίς το υποπόδιο, που δεν μπορούν φυσικά τα πόδια να είναι στον αέρα, χωρίς ένα καλό ζευγάρι λάστιχα, που σημαίνει άλλο κόστος. Ανεβαίνουμε, συνήθως είναι γύρω στις 4.500-5.000 ευρώ. Και δεν καλύπτεται ούτε το 1/5 και αυτό παρέχεται κάθε 4 με 5 χρόνια. Και τριπλάσιο κόστος διαβίωσης και πρόσβαση δεν έχουμε στις πόλεις μας και στις δουλειές, λέει, δεν μας θέλουνε. Πρώτα πρέπει να αυτονομηθούμε. Και γι' αυτό φαντάζομαι αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο ήρθατε εδώ. Να μάθετε να είμαστε όσο γίνεται πιο αυτόνομες και αυτόνομες. Σωστά. Είναι ένα πρώτο βήμα. Αν αλλάζαμε τον τρόπο με τον οποίο κτίζαμε τις πόλεις μας και κτίζαμε και τα μυαλά μας ταυτόχρονα, θα ήταν όλα τα πράγματα πιο απλά για όλους. Γιατί είμαστε και όλοι εν δυνάμει ανάπηροι. Μην το ξεχνάμε. Ποτέ δεν ξέρεις πότε μπορεί να αλλάξει η δικιά σου ζωή. Μόνο να βιώνεις και να βλέπεις την προσπάθεια που γίνεται και που εκπαιδεύονται και να μιλάς με τα άτομα με βλάβη στον οτίο μυελό, νομίζω ότι είναι ένα τεράστιο σχολείο ζωής. Νιώθω πως γνωρίζοντας άτομα τα οποία βρίσκονται σε αμαξίδιο και όχι μόνο, άτομα του υποστηρικτικού προσωπικού, του διοικητικού της άλλης όψης, νιώθω πως δεθήκαμε τόσο πολύ. Το πρόγραμμα αυτό με βοήθησε να είμαι πιο κοινωνική. Το να εμπιστεύομαι το φίλο μου, να μην τρομάζω. Το να παίρνω πράγμα που δεν ξέρω από τους φίλους μου, να τους ρωτάω, να μην τρέπουμε. Μου λέγανε να έρθουμε να σε βοηθήσουμε. Και λέω, όχι μπορώ, όταν θα χρειαστώ βοήθεια θα σας το ζητήσω εγώ. Έχεις κοινά χαρακτηριστικά, κοινές εμπειρίες, παρόμοια προβλήματα, παρόμοια θέματα που μπορείς να μοιραστείς σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Σκέφτεσαι το αποτέλεσμα, σκέφτεσαι πώς ήρθανε οι κοπέλες και πώς φεύγουνε. Από άποψη αναυτοποίθηση ότι ανοίγουν οι ορίζοντές τους και το βλέπεις στη στάση του σώματός τους, στο πρόσωπό τους, στο χαμόγελο, στο ότι δεν θέλουν να φύγουν, θέλουν λίγο ακόμα. Προσπαθώ τα εμπόδια να τα ξεπεράσω. Θα πιω το καφεδάκι μου το πρωί, θα πω μπράβο μωράκι, ξύπνησε σήμερα, είναι πολύ όμορφη η μέρα, εσύ πρέπει να είσαι ακόμα πιο όμορφη. Όσες καλημέρες και χαμόγελα δίνω, παίρνω τα 10πλάσια. Να μην αφήνουν τη ζωή να φεύγει και να χάνουν στιγμές από τη μία και να μην θεωρούν τα πράγματα που έχουν σήμερα όλα δεδομένα. Δεν τελείωσε η ζωή σου με μία βλάβη. Αλλάζει, προσαρμόζεται. Δεν τελείωσε όμως. Ανατρέπεται πολύ γρήγορα η ζωή και είναι σημαντική κάθε στιγμή. Γιατί εμείς δεν είμαστε ένα λάθος της φύσης. Είμαστε 1,5 δισεκατομμύριο σε όλο τον πλανήτη. Είναι το 15% της παγκόσμιας κοινωνίας μας. Και όλοι εμείς έχουμε δικαιώματα. Έχουμε. Μαριά, γιατί βάζεις τα γυαλάκια? Γιατί το μάτι μου είναι βαμμένο. Πώς θα βγω μετά, σαν το Καραγκιόζη, θέλω βαμμένο να το έχω πάλι ρε κορίτσι. Δεν πήρα τα καλλιντικά μου μαζί, τα ξέχασα.